Γεια σας. Κυριακή 7 Δεκεμβρίου σήμερα και είμαστε μαζεμένοι όλοι μαζί εδώ. Είναι και άλλες που δεν θέλουν να βγουν. Και κληρώνουμε τη λαχιοφόρο αγορά που μοίρασαν τα παιδιά μας. Μαζί με τον Μάριο και την Ελπίδα. Θα κάνουμε την κλήρωση. Θα τραβήξουμε πάνω από ένα λαχνό. Γιατί αν δεν βρούμε τον πρώτο, θα πάμε στο δεύτερο και στον τρίτο. Λοιπόν, να πω ότι τι κληρώνουμε ρε παιδιά, 250 ευρώ μία δωροεπιταγή από τον Κοτσόβολο. Ξεχνάω κάτι, τα είπα όλα. Τι δεν είπα, με κοροϊδεύουνε. Λοιπόν, νομίζω τα είπα όλα. Το είπα ότι είναι από το Δημοτικό Σχολείο Παλού, κορίτσια. Το είπα. Πάμε. Έλα, ποιος θα τραβήξει πρώτος. Ένα έφυγε, βάλτε. Να τα, εδώ είναι όλα. Πάρα πολλά. Τα παιδιά μας εδώ κάναν πολύ καλή δουλειά. Πάμε, ποιος θα τραβήξει πρώτος. Άντε, τα κορίτσια προηγούνται. Έλα, Ελπίδα. Έλα λίγο, Ελπίδα, λίγο κατά δω να σε δουν, να μην νομίζουν ότι βάλαμε κανέναν άλλον. Μπράβο. Να μας πεις τον αριθμό. 922. Μπράβο, Ελπίδα. Αμοντάριστο το βίντεο, τι κάνουμε τώρα, πάμε. Ο πρώτος αριθμός. 922, γράψτε κορίτσια, 922. Το ξαναδείχνω εγώ. Εδώ, δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα. Ορίστε. Πάμε για το δεύτερο. Αν δεν βρεθεί ο πρώτος νικητής που έχει τον αριθμό 922, θα πάμε στον επόμενο που θα είναι ο αριθμός... Μάρια? 165. Έχουμε και όνομα. Εδώ έχουμε και ένα όνομα, ναι. 165. Και γράφει Δήμητρα και ένα τηλέφωνο. Αυτή. Πολύ καλό. Δεν ξέρω αν φαίνεται, είναι το φως. Αυτή, να το, εδώ, μπράβο. Ευχαριστώ παιδιά. Ωραία. Πάμε. Πάμε, άλλα δύο. 1909. Μπράβο, Ελπιδίτσα. 1909. Τα γράφετε, σημειώστε το. Μαρία, ακόμα ένα, τελευταίο. 402. 402. Εδώ. Λοιπόν, εδώ να πω ότι μετά από μια έτσι συζήτηση που κάναμε, είπαμε θα περιμένουμε 5 μέρες έτσι ώστε να βρεθεί ο πρώτος τυχερός. Αν δεν βρεθεί ο πρώτος τυχερός, θα περιμένουμε να βρεθεί ο δεύτερος τυχερός 5 μέρες. Και θα το πηγαίνουμε ανά 5 μέρες. 4 αριθμούς έχουμε κληρώσει, τους ξαναλέω, πρώτος είναι το 922, δεύτερος αριθμός είναι το 165, τρίτος αριθμός είναι το 1909 και τέταρτος αριθμός είναι το 402. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, να έχετε καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα και θα επανέλθουμε με νέα κλήρωση αν δεν βρεθεί ο νικητής. Πείτε ένα γεια βρε παιδιά. Γεια. Πείτε ένα γεια, πείτε ένα γεια. Ντρέπονται. Γεια σας.